Ρε. Όχι. Για πάμε. Έτσι, βάλα πόδια πάνω. Βάλα πόδια πάνω. Έτσι, βγάζουν. Δες το πυλί. Δες το πυλί. Έτσι. Θα βάλει μια ταχύτητα τώρα μέσα. Ωραίος, Πώς θα βάλεις καμιά ταχύτητα τώρα, πυλί. Πώς θα βάλεις καμιά ταχύτητα. Μην βάλεις καμιά ταχύτητα, μαλάκα, για να μας πατήσεις. Ναι, θα βάλεις καμιά πρώτη για να μας πατήσεις, μαλάκα. Να σου λέω. Πας να κάνεις μαλακία, πας να κάνεις.